Η Subaru είναι μια εταιρεία εντελώς διαφορετική από τις άλλες. Οι κινητήρες της είναι όλοι boxer, τετρακύλινδροι ή εξακύλινδροι. Είναι όλα τα μοντέλα με τετρακίνηση και έχει μια εξαιρετική φήμη για μοντέλα τετρακίνητα. Έχει ακόμα τρομερή εμπειρία από τους αγώνες ράλι. Παλιότερα, τη δεκαετία του 90, τα αυτοκίνητά της έφτιαχναν παγκόσμιους πρωταθλητές. Και το 2013 η Subaru παρουσίασε το Crosstrek EXV, όπως το λένε εδώ στην Ευρώπη. Πέρσι στη Γερμανία η Subaru δυστυχώς δεν κατάφερε να πουλήσει πάνω γενικά από 7.500 αυτοκίνητα, ενώ στην Αμερική κατάφερε και έκανε 700.000 πωλήσεις. Έφτιαξε λοιπόν το XV, είναι το δεύτερο μοντέλο του αυτό, το έχει φτιάξει στην Αμερική και σε μια καινούργια πλατφόρμα και ας το δούμε καλύτερα από κοντά. Τολμηρά σχεδιαστικά στοιχεία. Μόνο η συνταγή εδώ προσδιορίζει το σχεδιασμό. Είναι φυσικά το ίδιο με το απλό αδερφάκι του το Impreza, μόνο που εδώ έχουμε αρκετό ύψος από το έδαφος, φυσικά, και αυτό μας το μαρτυράνε και οι προφυλάξεις που έχουν τα φτερά για τις εξορμήσεις εκτός δρόμου. Μοιάζει με κανονικό αυτοκίνητο, αλλά δεν είναι όμως. Το πίσω μέρος με τη γυρτή οροφή μας δείχνει ότι θέλει να είναι μέρος αυτού του καινούργιου είδους SUV ή CUV, αλλά Juke ή Toyota CHR ή ακόμα και BMW X4. Σχεδιαστικά πάντα βέβαια. Αδρές οι γραμμές του, χωρίς πολλά και μας δείχνει με μια αφοπλιστική ειλικρίνεια τι θέλει να είναι. Ένα αυτοκίνητο πόλης, χωρίς την πρακτικότητα ενός station wagon, αλλά με τη γοητεία ενός κοπούε. Και τη φιλοδοξία της δυνατότητας εκτός δρόμου. Δεν υπάρχουν ιδιαίτερες σχεδιαστικές γραμμές και διαφορές με το προηγούμενο μοντέλο, παρά μόνο τα πίσω φώτα εδώ είναι λίγο πιο βαριά. Έχει πολύ ύψος από το έδαφος, αλλά δεν του φαίνεται γιατί η καρότσα του αυτοκινήτου και η οροφή του δεν είναι πολύ ψηλή σαν να είναι ένα πραγματικό SUV. Είναι απλά ένα Impreza πόλης.
Το XV προσφέρεται με δύο βενζινοκινητήρες, έναν 1600 κυβικών και έναν 2 λιτρό όπως αυτός εδώ. Ο κινητήρας αυτός παράγει 156 άλογα στις 6.000 στροφές και η ροπή του είναι 196 νιουτόμετρα στις 4.000 στροφές. Είναι σχετικά δε ψηλά συμπιεσμένος με συμπίεση 12,5 προς 1. Είναι ο κινητήρας αυτός πολύ εύκολα στη συντήρησή του. Εδώ βλέπουμε και το φίλτρο λαδιού, το οποίο είναι πολύ εύκολα να βγει. Αυτό παίζει κάποιο ρόλο για τη συντήρηση του αυτοκινήτου. Ακόμα και μόνο που κάποιος μπορεί να κάνει την αλλαγή φίλτρου. Είναι ο κινητήρας αυτός εντελώς νέος σχεδιασμένος με 80% καινούργια μέρη και είναι όλος από αλουμίνιο. Η διαφορά του με τον προηγούμενο είναι ότι αυτός πλέον διαθέτει σύστημα κατευθείαν έγχυσης καυσίμου, είναι δηλαδή με direct injection. Αυτό δεν ξέρουμε αν υπάρχει ένα δευτερεύον σύστημα το οποίο θα μπορούσε να σώσει τη δημιουργία καρβούνου στις βαλβίδες. Είναι πολύ καλά μονωμένος ο κινητήρας και το κυριότερο είναι ότι σαν boxer αυτός προσφέρει ένα πολύ χαμηλό κέντρο βάρους, το οποίο συνδυάζεται άψογα με την τετρακίνηση του Subaru. Η κατανάλωσή του είναι σχετικά ψηλή, θα λέγαμε. Το αυτοκίνητο αυτό στον αυτοκινητόδρομο, όταν το πιέσαμε, είδαμε μια κατανάλωση γύρω στα 13 λίτρα τα 100, το οποίο δεν είναι ικανοποιητικό νούμερο. Όταν το πιέζεις μπορείς να έρθεις έξω και με 7,5 λίτρα ανά 100. Η τελική του ταχύτητα είναι 195 χιλιόμετρα την ώρα και η επιτάχυνσή του είναι 0% σε 11 δευτερόλεπτα. Τιμή όχι ιδιαίτερα ψηλή. Πάντως για το συγκεκριμένο όχημα ο κινητήρας αυτός ταιριάζει, θα λέγαμε, μια που είναι απλά ικανοποιητικός. Ας δούμε τώρα το αυτοκίνητο και στο εσωτερικό του, αρχίζοντας από το κλειδί ή καλύτερα από τον ηλεκτρικό αυτοδέχτη, που είναι πολύ καλοφτιαγμένος, από εξαιρετική ποιότητα και τον έχουμε απλά στην τσέπη μας. Πλησιάζοντας λοιπόν το αυτοκίνητο, αναγνωρίζεται από το σήμα που μεταδίδει και φτάνοντας στην πόρτα, απλά πατάμε το πόμελο στην άκρη του, εκεί που είναι οι γραμμές, και ξεκλειδώνει την πόρτα. Όλα τα αυτοκίνητα σήμερα χρησιμοποιούν αυτό το σύστημα. Είναι αυτό που λέμε keyless και αρκεί να έχουμε τον δέχτη αυτό στη τσέπη μας ή να τον αφήσουμε μέσα στο αυτοκίνητο για όλη τη διάρκεια του ταξιδιού μας. Τα υλικά που έχουν χρησιμοποιήσει οι Ιάπωνες για τις πόρτες είναι πάρα πολύ καλά, είναι μαλακά. Βλέπουμε εδώ ότι είναι δύο διαφορετικά είδη. Εδώ είναι ύφασμα και εδώ είναι μαλακό δέρμα. Βλέπουμε την προσοχή στη λεπτομέρεια. Πόσο ωραία είναι τα χειριστήριά τους εδώ. Αυτό μοιάζει εδώ με καρμπόν κάπως. Ωραία χρωμιωμένα πόμολα. Αυτό είναι πλαστικό εδώ. Η βατόνη είναι και αυτή μπροστά πάρα πολύ καλή. Έχει φάρδο στο αυτοκίνητο. Δεν ξέρω
του είναι πάρα πολύ όμορφη. Με αυτά εδώ, αυτό είναι μαλακό δέρμα και έχει εδώ πέρα γραφές. Τα καθίσματά του εργονομικά είναι από τα καλύτερα καθίσματα, θα έλεγα, που έχω δει σε αυτοκίνητο τέτοιας παραγωγής, γιατί ας μην ξεχνάμε ότι το Subaru δεν στοιχίζει και μια περιουσία. Είναι σίγουρα καλύτερο από τα περισσότερα αυτοκίνητα της κατηγορίας. Παρέχουν πληβρική στήριξη τα καθίσματα, είναι από ωραίο υφάσμα φτιαγμένα, η παθητική του ασφάλεια έχει σημειώσει στην Αμερική τα καλύτερα ρεκόρ. Παθητική ασφάλεια θα τη λέγαμε ότι είναι 5 αστέρων. Ωραίο και το τιμόνι του. Πολύ καλό φτιαγμένο λοιπόν το Subaru μέσα. Και αυτοί οι άνθρωποι του Subaru έχουν προσέξει τη λεπτομέρεια. Βλέπουμε εδώ τα πλαστικά αυτά μοιάζουν με αλουμίνιο, αλλά κάνουν όμως την ατμόσφαιρα πολύ ευχαριστή. Τα υλικά είναι μαλακά. Υπάρχουν αρκετοί χώροι για να βάλεις τα πράγματά σου μέσα. Αυτό είναι πολύ πρακτικό, το χερούλι εδώ δεν δημιουργεί προβλήματα να βρεις διακόπτες. Εδώ τώρα οι Subaru στο καινούργιο αυτό μοντέλο έχουν βάλει ένα σύστημα πολλαπλών μέσων, infotainment το λέμε εμείς εδώ. Και παρακαλώ, το Subaru μας δεν έχει μία οθόνη μόνο, παρά έχει 3. Ας το δούμε. Εδώ έχουμε το καντρά μας κανονικό. Τα όργανα του Subaru δεν είναι εντελώς ηλεκτρονικά όπως είναι το mainstream σήμερα. Τα περισσότερα αυτοκίνητα έχουν ηλεκτρονικά όργανα, δηλαδή όταν ανοίγει κάποιος το διακόπτη, θα σας δείξω τώρα, σβήνω τον κινητήρα. Τα όργανα είναι ζωντανά, παραμένουν εκεί. Στα καινούργια αυτοκίνητα, με το που ανάβει κάπως το κινητήρα, φαίνονται και τα όργανα, όπως μας ήρθε τώρα αυτό το monitor που έχει εδώ στη μέση. Αυτό το monitor μας δείχνει διάφορες πληροφορίες. Ένα άλλο που δεν έχει το Subaru και είναι άξιο να σημειώσει κανείς, ότι δεν υπάρχει θερμόμετρο με αυτή την έννοια που ξέραμε παλιά. Υπάρχει μόνο εδώ πέρα ένας δείκτης βενζίνης και αυτό είναι όλο. Εδώ το επάνω μέρος μας δείχνει την κατανάλωση μόνο. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο, λοιπόν, είπαμε, η πρώτη οθόνη που έχει ανάμεσα στο στροφόμετρο και στο ταχύμετρο. Μετά έχει εδώ πέρα μία άλλη οθόνη που ρυθμίζεται από εδώ από το τιμόνι και μας δείχνει διάφορες πληροφορίες για το αυτοκίνητο. Δηλαδή μας δείχνει για την τετρακίνησή του, σε τι γωνία βρίσκεται. Εδώ υπάρχει στη μέση, όπως βλέπετε, ένα όργανο για τη θερμοκρασία λαδιού. Το άλλο μας δείχνει τη μέση κατανάλωση και θερμοκρασία φυσικά. Μας λέει και που ακριβώς είμαστε, το ραδιόφωνο του, σχετικά με την κατανάλωση, ημερολόγιο κτλ. Το σύστημα αυτό είναι συμβατό με Apple τηλέφωνα και με Android. Είναι πολύ εύκολο, είναι touch screen αυτό εδώ, μπορούμε από εδώ να αλλάξουμε, βλέπουμε τους σταθμούς μας. Το ράδιο. Το σύστημα πλοήγησης. Η τιμολογιακή πολιτική του Subaru είναι σίγουρα καλύτερη από αυτή της Mitsubishi. Το αυτοκίνητο μας είναι σε μια μέση έκδοση. Εδώ υπάρχουν διάφορα άλλα media, δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή γιατί πρέπει να κλείσουμε το τηλέφωνό μας. Δεν το έχω κάνει εγώ. Υπάρχουν εδώ διάφορα apps, Android, Apple, CarPlay. Υπάρχει ακόμα το Subaru Starlink. Αυτό μας προσφέρει ιντερνετική σύνδεση και μπορούμε να δούμε μέσω αυτού
πού ακριβώς βρισκόμαστε, βοηθάει την πλοήγηση, δηλαδή μπορεί να μας δείξει ποια βενζινάδικα έχουμε γύρω μας, ποια ρεστοράν κτλ. Από εδώ πάλι έχουμε το ράδιο. Τα συστήματα, τα χειριστήρια θέρμανσης είναι εύκολα να τα πιάσει κανείς, είναι λίγο παλιά σχολή, έτσι όπως είναι στρογγυλά. Εμένα προσωπικά δεν μου αρέσουν. Προσωπικό μου αρέσουν αυτά που τα πατάς καλύτερα. Αυτό έχει και από τα δύο. Ακόμα και στην πιο πλήρη έκδοση του δεν υπάρχει άλλα κλιματιστικά χειριστήρια. Από εδώ ανοίγουμε τη θερμοκρασία, την ένταση της προπέλας μας κτλ. Υπάρχει σύστημα δηλαδή και σύστημα φυσικά 2 ζωνών κλιματισμού. Εδώ βλέπουμε πόσο ωραίο είναι και ο λευκές ταχυτήτων. Έχουν κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά, ξέρουν τη δουλειά τους και δεν φτιάχνουν από χθες αυτοκίνητα οι Ιάπωνες. Έχει τρομερή εμπειρία η Subaru. Είναι λιγάκι αδρό το σχεδιασί του, λίγο σπαρτιάτικο θα λέγαμε, αλλά αυτό είναι. Πλήθος ενδείξεων λοιπόν έχουμε εδώ στο καντράν. Επίσης είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό το υποβραχιόνιο εδώ, το οποίο έχει ένα πολύ ωραίο τηλαπάκι μέσα, βαθύ, και μέσα από το τηλαπάκι αυτό έχει και θήκη για USB. Φυσικά έχουμε και πάντελς εδώ πίσω από το τιμόνι μας, θα βλέπουμε εδώ για αλλαγή ταχυτήτων. Η οροφή δεν είναι πολύ μεγάλη, ενώ δεν έχει πολύ μεγάλη απόσταση για τα κεφάλια. Εδώ βλέπουμε το Starlink, εδώ πέρα υπάρχει, το Starlink είναι αυτό εδώ, και υπάρχει και Adaptive Control, το οποίο μας έχει δηλαδή όλα αυτά τα ηλεκτρονικά καινούργια καλούδια, τα οποία το Adaptive Control μας προσδιορίζει την απόσταση που έχουμε από τον μπροστινό μας. Αυτό μπορούμε να το κλείσουμε ή να το χρησιμοποιήσουμε φυσικά. Υπάρχουν όλα τα καλούδια εδώ. Υπάρχει blind spot information, υπάρχει navigation σύστημα, υπάρχει lane assist keeping και το adaptive cruise control, το οποίο μπορούμε να το ενεργοποιήσουμε από εδώ. Όλα τα ηλεκτρονικά καλούδια, πολλοί τα χρειάζονται, οι παλιότεροι σαν και εμένα δεν θα τα χρειαστούν. Εγώ συνήθως τα απενεργοποιώ αυτά τα συστήματα στο αυτοκίνητο. Θέλω όταν ξεκινάω να βλέπω, ας πούμε, παραδείγματος χάρη, ότι από τον καθρέφτη και δεν χρειάζομαι τη βοήθεια που υπάρχει εδώ πέρα. Σου ανάβουν τα λαμπάκια αν προσπαθήσεις να βγεις από τον δρόμο χωρίς να κοιτάξεις, και αν προσπαθήσεις να αλλάξεις τη λωρίδα κυκλοφορίας χωρίς να δεις αν έρχεται κάποιος από πίσω. Πολύ ωραίο το Subaru λοιπόν, ένα αυτοκίνητο σοβαρό, στιβαρό, καλοστημένο. Μην ξεχνάμε την εμπειρία που έχει η Subaru από τους αγώνες. Η τιμή είναι σχετικά καλή, θα λέγαμε, στοιχίζει κάτω από 30.000 ευρώ, είναι δηλαδή κάτω από το μέσο όρο της κατηγορίας. Είναι μια τιμή αγορά. Καλό είναι ακόμα να πούμε κάτι άλλο για το Subaru. Το Subaru έχει 2 διπλές κάμερες, δεν ξέρω αν μπορούμε να τις δούμε εδώ. Είναι το λεγόμενο EyeSight, έχει μία κάμερα από εκεί και μία κάμερα από εδώ. Αυτό ελέγχει την απόσταση στο προπορευόμενο όχημα
Και όταν αυτό θεωρηθεί επικίνδυνο, δηλαδή να φτάσουμε πάρα πολύ κοντά, τότε το Subaru φρενάρει από μόνο του, όσο πιο γρήγορα και δυνατά γίνεται, σε ταχύτητες κάτω των 50 χιλιόμετρων την ώρα. Επίσης το EyeSight προσφέρει μια λειτουργία του νεκρού σημείου, δηλαδή υπάρχουν ορισμένα σημεία στο καθρέφτη τα οποία δεν φαίνονται και τότε πάντοτε αυτό ανάβει όταν βγούμε από μια αγωνία για να μας προστατεύσει, να θυμηθούμε να κοιτάξουμε καλά. Ο χώρος για τους πίσω επιβάτες είναι πολύ καλός, θα λέγαμε, πάνω από τον όρο της κατηγορίας του. Το αυτοκίνητό μας έχει μήκος γύρω στα 4,5 μέτρα και οι Ιάπωνες το έχουν εκμεταλλευτεί κατάλληλα. Είναι πολύ καλή και τα καθίσματά του, οι χώροι του υπάρχουν χώροι για τα πόδια των πίσω επιβατών και τα καθίσματά του πολύ καλά φτιαγμένα, παρέχουν λίγο πλευρική στήριξη, για πίσω κάθισμα είναι λίγο παραπάνω από τον όρο της μέσης κατηγορίας. Τα μαξιλαράκια του και εδώ είναι πολύ καλά, βυθίζονται από μόνα τους και δεν κλείνουν την ορατότητα προς τα πίσω. Ο χώρος των αποσκευών δεν έχει αλλάξει πολύ, έχει 20 λίτρα περισσότερο χώρο μέσα, αλλά δεν έχει αλλάξει στη συγκή πάρα πολύ. Βλέπουμε εδώ, έχουν βάλει ένα ωραίο πλαστικό. Υπάρχει φυσικά και η εταζέρα. Είναι ευκολόχρηστος ο χώρος αποσκευών, έχει και προσβάσιμος, παρότι αυτό το ψηλό κατόφλι ίσως λιγάκι εδώ πέρα να δημιουργήσει λίγα προβλήματα κατά την ώρα της φόρτωσης. Ας πάμε μια βόλτα το Subaru να δούμε πώς συμπεριφέρεται στον δρόμο. Το καινούριο X-FAO λοιπόν είναι ωραία φτιαγμένο, αλλά έχει και αυτό είναι σε μια καινούρια πλατφόρμα φτιαγμένο και είναι πράγματι λίγο πιο καιρό από το παλιότερο. Στον δρόμο συμπεριφέρεται άψογα, έχει πολύ καλή ποιότητα κύλησης. Αισθάνεται πολύ γερό, το σασί του είναι πιο γερό από το παλιότερο, θα λέγαμε. Είναι καινούργια πλατφόρμα αυτή εντελώς. Είναι ενισχυμένο το σασί του. Η ποιότητα κύλησης είναι θαυμάσια, νομίζει κανείς ότι οδηγεί ένα μεγάλο αυτοκίνητο. Είναι άλλωστε φτιαγμένο και για off-road διαδρομές στο Crosstrek. Τα φρένα του είναι πολύ αποτελεσματικά, δαγκώνουν αμέσως. Εκείνο που μας ξενίζει λίγο είναι το CVT. Το CVT αυτό είναι παλιάς τεχνολογίας στην κυριολεξία. Δίνεις γκάζι, έχω δώσει γκάζι τώρα και για να δούμε την δύναμη του κινητήρα πρέπει να περάσουν τουλάχιστον 2 δευτερόλεπτα. Αυτό έχει μια άσχημη, θα λέγαμε, είναι πραγματικό CVT αυτό.
Έχει και, άμα θέλουμε, μπορούμε να το βάλουμε και σε manual θέση και μπορούμε να αλλάξουμε τις ταχύτητες από εδώ. Αυτή τη στιγμή έχουμε Τετάρτη, κατεβάζουμε. Βλέπουμε εδώ κατεβάζω τις ταχύτητες συνέχεια, αλλά εδώ πέρα δεν είναι προσημειωμένες τις ταχύτητες όπως τα μοντέρνα CVT, ώστε να καταλάβουμε ότι κάτι συμβαίνει. Τώρα αυτή τη στιγμή μου δείχνει νούμερο 1 ταχύτητα, Δευτέρα, Τρίτη. Είναι παλιά σχολή CVT αυτό. Φυσικά κάνει το X-FAW λίγο πιο οικονομικό. Εάν δηλαδή είχε ένα άλλο συμβατικό κυβότιο ταχυτήτων, θα έχει σίγουρα περισσότερο. Μην ξεχνάμε ότι ο κινητήρας του δεν έχει όλη τη τεχνολογία τη σημερινή, δεν έχουν κάνει οι Ιάπωνες downsize εδώ να βάλουν, ας πούμε, να μειώσουν το κυβισμό του κινητήρα, παραδείγματος χάρη στα 1500 κυβικά και να βάλουν ένα turbo και να έχουν την ίδια υποδύναμη που έχει εδώ αυτό το αυτοκίνητο. Είναι πολύ γερό το σασί του, δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Νομίζω ότι είσαι πράγματι σε ένα φορτηγό, θα λέγαμε. Τόσο καλά φτιαγμένο είναι. Έχει φυσικά όλα τα καλούδια που έχουν σήμερα τα μοντέρνα αυτοκίνητα. Έχει παραδείγματος χάρη εδώ πέρα, όπως θα δούμε, και μια backup κάμερα. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερά μας εδώ. Είναι ωραία η κάμερα. Έχει μέσα, είναι έγχρωμη. Πολύ καθαρή, είναι υψηλής ευκρίνειας. Το τιμόνι του είναι πολύ ευχάριστο στις χαμηλές στροφές και στις ψηλές. Είναι ακόμα της παλιάς σχολής το τιμόνι, είναι δηλαδή υδραυλικό, ηλεκτροϊδραυλικό. Προσφέρει, είναι ακριβές, ευσταθές. Το Subaru δεν το βγάζει τίποτα από την τροχιά του. Καταπίνει τις ανομαλίες του εδάφους με τρομερή άνεση. Δεν μεταβιβάζονται κραδασμοί στους επιβάτες από την ανάρτηση. Ο κινητήρας του είναι εύστροφος, αρπάζει αμέσως, είναι φυσικά boxer και είναι και αυτός με μοντέρνα έγχυση καυσίμου, direct injection δηλαδή. Ωραίο λοιπόν το Subaru μας. Ο χώρος αποσκευών, ξεχάσαμε να πούμε ότι είναι γύρω στα 385 λίτρα, είναι λίγο μεγαλύτερος από το παλαιότερο μοντέλο. Έχει μήκος 4 λοιπόν και 4,5 μέτρα περίπου.
Έχει 18 ρεζάντες με 225-55. Είναι πολύ καλά τα λάστιχα, με υψηλά τυχώματα. Μπορούν δηλαδή να μπουν, όπως βλέπουμε στη συγκεκριμένη περίπτωση, και λίγο εκτός δρόμου. Δεν θα μας βρουν οι ζάντες κάτω να μας χτυπήσουν. Είναι off-road πολύ ικανό, το είπαμε αυτό. Παρότι δεν του φαίνεται, εξωτερικά οι διαστάσεις του νομίζει ότι είναι κάποιος ένα απλό για ταχεία, αλλά όπως είπαμε και προηγουμένως, 23 εκατοστά απόσταση από το έδαφος είναι κάτι παραπάνω από το μέσο όρο. Τα φρένα του είναι πολύ καλά, αποτελεσματικά. Η ορατότητα γύρω-γύρω είναι και αυτή πάρα πολύ καλή. Εκείνο που δεν έχει την πολύ καλή πρακτικότητα που είχε, παραδείγματος χάρη το Mitsubishi που είδαμε πριν από μερικές ημέρες, τα καθίσματά του δεν μεταφέρονται μπρος-πίσω, δεν έχει τέτοια ρύθμιση. Πάντως τα καθίσματά του είναι πάρα πολύ καλά, υποστηρίζουν το σώμα στις στροφές, παρότι το Subaru, να πούμε την αλήθεια, δεν είναι φτιαγμένο για κατεξοχήν σπόρο οδήγηση. Εκείνο ίσως μπορεί να το κάνει τα αδερφάκια του το Impreza, το οποίο έχει και χαμηλότερο κέντρο βάρους. Η τετρακίνησή του φυσικά είναι θαυμάσια, είναι το Symmetrical System και σε συνδυασμό με το Boxer κινητήρα, που γι' αυτό οι Ιάπωνες τον φτιάχνουν ακόμα, γιατί προσφέρει πάρα πολύ ομαλή λειτουργία, είναι αθόρυβος, γυρίζει σαν τουρμπίνα και το κυριότερο, έχει και χαμηλό κέντρο βάρους. Αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να το θυμόμαστε. Παρότι το αυτοκίνητο είναι πολύ ψηλά από το έδαφος, με 22 πόντους, έχει το κέντρο βάρους χαμηλά και μπορεί να προσφέρει πάρα πολύ καλή πρόσφυση και καλά κρατήματα. Είναι το αυτοκίνητο πάρα πολύ σίγουρο και γι' αυτό το αγαπάνε πάρα πολύ στην Αμερική. Εδώ στη Γερμανία ακόμα ο κόσμος δεν τα συμπαθεί, γιατί ίσως δεν ξέρουν και τι είναι. Προσφέρεται, είπαμε, αυτή τη στιγμή χωρίς diesel κινητήρα, είναι και αυτό ένα μειονέκτημα, παρότι και εδώ τα πράγματα θα αλλάξουν κάποια στιγμή. Έχουν αλλάξει ήδη, κανένας πια δεν θέλει diesel και η Subaru έχει σταματήσει, όπως και οι περισσότερες, όλες μάλλον οι ιαπωνέζικες εταιρείες, να προσφέρουν στον καταναλωτή αυτοκίνητα diesel. Δεν υπάρχει πλέον αυτό. Λοιπόν, το Subaru μας προσφέρεται σε δύο κινητήρες αυτή τη στιγμή, αυτό το X-Pow. Οι κινητήρες είναι ο 1,6 με 114 άλογα, το οποίο είναι πάρα πολύ αργός, δεν θα τον συνιστούσα ποτέ. Για ένα τόσο βαρύ αυτοκίνητο, μην ξεχνάμε ότι το Subaru μας γυρίζει και αυτό γύρω στα 1500 κιλά. Και υπάρχει και ο δίλητος κινητήρας, όπως είναι αυτός. Με τα 156 άλογα και τα 190 νιουτόμετρα ροπής. Αυτά λοιπόν, το Subaru μας, ένα από τα πολύ καλά αυτοκίνητα της αγοράς.